Καλώς ήρθατε στο Best of the Best Show. Στην εκπομπή που βάζει τις καλύτερες ταινίες και σειρές στο είδος και στην κατηγορία που ανήκει. Ξεχωρίζοντας το πόσο καλή ταινία είναι συνολικά και επικεντρώνεται στο πόσο καλή είναι σε αυτό που θέλει να προσφέρει. Έχω φτιάξει πάνω από 100 κατηγορίες. Ενδεικτικά μπορείτε να βρείτε μερικές στην περιγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις καλύτερες ταινίες δράσης. Πάμε να ξεκινήσουμε γιατί είναι πάρα πολύ. Στη θέση 30 βρίσκουμε την ταινία Το Ξέσπασμα με τη σκηνοθεσία Wolfgang Petersen. Στη θέση νούμερο 30 βρίσκουμε την ταινία Το Ξέσπασμα σε σκηνοθεσία Wolfgang Petersen. Είναι παραγωγής 1995, είναι αγωνιώδη thriller και παίζουνε. Ακούστε ποιοι παίζουνε. Dustin Hoffman, Morgan Freeman, René Russo, Donald Sutherland και ο αγαπημένος μου ηθοποιός Kevin Spacey. Ναι, ο αγαπημένος μου ηθοποιός είπα, όχι ο αγαπημένος μου άνθρωπος. Η υπόθεση έχει ως εξής. Ένας θανατηφόρος ιός αποδεκατίζει μια κομμόπολη. Τι μας θυμίζει αυτό άραγε? Και ένας στρατιωτικός γιατρός προσπαθεί να βρει τη θεραπεία, όμως την ίδια ώρα το Πεντάγωνο αποφασίζει να ρίξει πυρηνικά στην κομμόπολη. Αμερική μιλάμε. Λοιπόν, η ταινία μπορεί να μην έχει τη σούπερ δράση όπως τις άλλες ταινίες που έχω στη λίστα, αλλά έχει πάρα πολύ αγωνία. Έχει την καλύτερη σκηνή μετάδοση ιού που έχω δει ποτέ. Είναι πραγματικά ανατριχιαστικό. Έχει αγωνία με τον αυγού τον ξενίστη που είναι ένα πισίκι, όχι μια νυχτερίδα όπως είναι σε εμάς. Δείτε το, είναι πάρα πολύ καλή ταινία, σας την προτείνω ανεπιφύλακτα. Πάμε στη θέση νούμερο 29. Στη νούμερο 29 βρίσκουμε την τελευταία κλίση, παραγωγής του 2004, σκηνοθεσία David Tree Ellis, παίζει ο Chris Evans, Kim Basinger και Jason Statham. Η υπόθεση είναι ότι μια γυναίκα απαγάγεται από κάποιους, κλειδώνεται σε ένα δωμάτιο, εκεί μέσα βρίσκει ένα σπασμένο τηλέφωνο και μπορεί να επικοινωνήσει μόνο με ένα νούμερο. Και τυχαία βρίσκει ένα νεαρό και τη ζητάει τη βοήθεια. Αυτή η ταινία εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί προσωπικά μου αρέσουν οι ταινίες που έχουν άρωμα Die Hard. Ο νεαρός προσπαθεί, συνηθισμένος άνθρωπος, να τα βάλει με κακούς και τέτοια. Έχει αγωνία, έχει πολύ πλάκα, είναι για ένα ευχάριστο 2ωρο ό,τι πρέπει. Θέση νούμερο 28. Βρίσκουμε την ταινία Καταδίωξη μέσα στην καταιγίδα ή Hard Rain, παραγωγής 1998 και είναι action και δράμα. Η σκηνοθεσία είναι του Michael Solomon και παίζει ο Christian Slater, ο Morgan Freeman και ο Randy Quaid. Η υπόθεση έχει ως εξής. Ο φύλακας μιας χρηματαποστολής δέχεται επίθεση από κάποιους ληστές και ενώ προσπαθεί να διαφύγει με τα λεφτά, έχει να αντιμετωπίσει και μια καταστροφική καταιγίδα που έχει πλημμυρίσει όλη την κομμόπολη. Λοιπόν, αυτή η ταινία είναι η πιο υποτιμημένη ταινία από όλες που έχω στη λίστα. Παίρνει χαμηλή βαθμολογία, δεν ξέρω γιατί. Έχει τα πάντα, δράση, πιστολίζει, έχει μια ψιλοανατροπούλα μετά από τα μισά της ταινίας. Έχει οπτικά εφέ που είναι χωρίς κομπιούτερ, είναι όλα χειροποίητα. Έχει βάρκες που σπάνε τζάμια εκκλησίας και μπαίνουν μέσα, πιστολίζει, έχει τα πάντα. Δείτε το και θα με θυμηθείτε. Νούμερο 27. Στη νούμερο 27 βρίσκουμε την ταινία Απαγωγή Ransom, παραγωγής 1997, σκηνοθεσία Ron Howard και παίζουν ο Mel Gibson, René Russo, Gary Sinise. Η υπόθεση έχει ως εξής. Ο γιος του πολυεκατομμυρίου Tom Millen απήχθη και ενώ στην αρχή αποφασίζει να δώσει τα λίτρα ως ανταμοιβή, στη συνέχεια αλλάζει γνώμη και τα δίνει ως ανταμοιβή για να βγουν τον απαγωγέα. Λοιπόν, η ταινία δεν έχει τη δράση με την κλασική έννοια όπως την προηγούμενη που σας είπα, αλλά έχει πάρα πολύ αγωνία. Έχει μια σκηνή που μου κόψε την ανάσα με το τηλέφωνο που μιλάει με τον απαγωγέα για το παιδί. Έχει μια ανατροπή που σας την είπα και όλα spoiler. Έχει δράση προς το τέλος. Έχει αγωνία από την αρχή μέχρι το τέλος. Έχει ψυχολογική αγωνία πολύ, αλλά έχει και δράση πολύ. Σας το προτείνω ανεπιφύλακτα, είναι μια πάρα πολύ καλή ταινία. Νούμερο 26. Αληθινά ψέματα ή True Lies. Είναι περιπέτεια και κωμωδία, παραγωγής 1994, σκηνοθεσία του Θεού James Cameron και παίζει ο Arnold Schwarzenegger, Jamie Lee Curtis και Tom Hardy. Η υπόθεση έχει ως εξής. Ένας υπερπράκτορας, ο Arnold Schwarzenegger, που έχει κρυφεί την ταυτότητά του ότι είναι πράκτορας από την οικογένειά του και τη γυναίκα του και τα παιδιά του, έχει να τα βάλει με μια τρομοκρατική οργάνωση. Ενώ την ίδια ώρα η γυναίκα του αρχίζει και υποψιάζεται ότι κάτι του κρύβει και προσπαθεί να ανακαλύψει τι είναι. Λοιπόν, η ταινία αυτή είναι ίσως η πιο διασκεδαστική κομική ταινία από όλες που έχουμε στη λίστα.
Έχει τρομερή δράση. James Cameron είναι φοβερός στη σκηνοθεσία μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια. Η τελική σκηνή με τα F-16 σου κόβει την ανάσα και αν είναι γυρισμένη το 1994, νομίζω ότι είναι γυρισμένη τώρα. Εγώ ακόμα απορώ πώς τη γυρίσαν αυτή τη σκηνή. Δείτε το, είναι μια πάρα πολύ καλή ταινία. Πάμε στο νούμερο 25. Στο νούμερο 25 θα βρούμε το Σπασμένο Βέλος. Παραγωγή 1996, είναι θρίλερ περιπέτειας δράσης. Σκηνοθεσία του Θεού John Woo και παίζει ο Christian Slater και John Travolta. Η υπόθεση είναι ότι κάποιοι τρομοκράτες κλέβουν πυρηνικές κεφαλές από την αεροπορία των ΗΠΑ και ένας νεαρός πιλότος προσπαθεί να του χαλάσει τα σχέδια. Λοιπόν, η ταινία είναι φοβερή σε δράση. Είναι από τις πιο εντυπωσιακές ταινίες που έχω δει σε δράση. Ο John Woo είναι από τους καλύτερους σκηνοθέτες ταινιών δράσης. Αυτή νομίζω είναι η δεύτερη ταινία του που γύρισε στην Αμερική μετά από όταν έφυγε στην Κίνα. Οι χορογραφίες είναι εξαιρετικές. Αυτά. Δείτε το. Είναι φοβερό. Θα εντυπωσιαστείτε. Νούμερο 24. Ο Ερεινοποιός, The Peacemaker. Παραγωγή 1994, σκηνοθεσία Mimi Leder. Παίζουν ο George Clooney, Nicole Kidman και ο Michael Irwin, άμα το λέω σωστά. Η υπόθεση είναι ένας στρατιωτικός και μια σύμβουλος του Αμερικανού Προέδρου σε πυρηνικά θέματα προσπαθούν να βρουν έναν Ρώσο στρατηγό που έχει κλέψει 10 πυρηνικές κεφαλές και απειλεί την Αμερική με επίθεση. Λοιπόν, η ταινία είναι φοβερή γιατί έχει σκηνές δράσης, μια καταδίωξη με αμάξια φοβερή, έχει την πιο αληθινή έκρηξη που έχω δει ποτέ σε ταινία. Η Nicole Kidman είναι λίγο διακοσμητική, αλλά όλα τα λεφτά είναι ο κακός που είναι τρισδιάστατος, έχει κίνητρα και έχει και αιτίες για αυτά που κάνει και δεν είναι μονοδιάστατος όπως οι περισσότερες ταινίες. Δείτε το, είναι πάρα πολύ καλή ταινία. Νούμερο 23. Βρίσκουμε τον βράχο. The Rock. Παραγωγή 1993 και είναι δράσης περιπέτειας. Σκηνοθεσία Michael Bay, που εγώ δεν τον πολύ πάω γιατί τα πάντα τα κάνει με κρίξεις και χαρακτήρες μηδέν. Παίζει ο Σον Κόνερι, Νίκολας Κέιτς και Ετ Χάρις. Η υπόθεση είναι ότι ένας χημιολόγος και ένας πρώην δραπέτης του Αλκαντράς προσπαθούν να σταματήσουν ένα αποστάτη στρατηγό που έχει κλέψει χημικά όπλα και απειλεί το Σαν Φρανσίσκο με επίθεση. Και έτσι αυτοί οι δύο αναγκάζονται να πάνε στον Αλκαντράς για να το σταματήσουν. Λοιπόν, η ταινία, άμα την έκανα αυτή τη λίστα πριν 10-15 χρόνια, μπορεί να ήταν μέσα στην πεντάδα. Έχει κατέβει πάρα πολύ κάτω γιατί οι χαρακτήρες είναι σχεδόν καρικατούρες. Αλλά αυτό δεν πάβει να χάνει η ταινία την αξία της ως ταινία δράσης. Γιατί εγώ σας είπα ότι αυτές οι λίστες είναι ανάλογα με το είδος του και όχι πόσο καλή ταινία είναι. Λοιπόν, ο Βράχος προσφέρει φοβερό soundtrack, νομίζω είναι από τα καλύτερα soundtrack σε ταινίες δράσης, μαζί με το Ράμπο. Έχει καταδιώξεις, έχει αγωνία στο τέλος, έχει φοβερή σκηνοθεσία, έχει πιστολίδι, έχει δράση. Γενικά περνάς πάρα πολύ ευχάριστα. Νούμερο 22. Στο νούμερο 22 βρίσκουμε τον Casino Royale, ταινία δράσης περιπέτειας thriller, παραγωγή 2006, σκηνοθεσία Martin Campbell, παίζουν ο Daniel Craig, η Eva Green και η Judi Dench. Η υπόθεση είναι ότι ο νεόφερτος στην υπηρεσία James Bond αναλαμβάνει να κερδίσει ένα τρομοκράτη σε ένα καζίνο σε μια χαρτοπαικτική αναμέτρηση και εκεί γνωρίζει την πρώτη του αγάπη και μοναδική. Λοιπόν, η ταινία, όπως σας είπα, εγώ λατρεύω τα Die Hard, είμαι φαν των John McClane. Εδώ πέρα ο James Bond έχει λίγο Die Hard, δηλαδή η τύχη είναι με το μέρος του, νικάει και με την εξυπνάδα, αλλά έχει και θάρρος, έχει και θράσος, έχει σκηνές δράσης φοβερές. Πιστεύω από όλα τα James Bond έχει τις καλύτερες σκηνές δράσης που έχω δει. Για μένα είναι η καλύτερη ταινία James Bond από όλα που έχουν βγει. Να το δείτε, είναι πάρα πολύ ωραία ταινία. Νούμερο 21. Βρίσκουμε την ταινία επιχείρηση House νούμερο 2. Το The Raid νούμερο 2. Είναι η παραγωγή 2014 και η σκηνοθεσία είναι του Gareth Evans. Συγγνώμη που θα διαβάσω τα ονόματα γιατί η ταινία είναι από την Ινδονησία νομίζω. Iko White, Yayan Wuhan, Arifun Putra. Αυτή η διάσημη ηθοποιοί. Sorry που τα διάβασα, αλλά δεν τα ξέρω. Η υπόθεση είναι ότι μετά που γλίτωσε από το κτίριο στην ταινία νούμερο 1, που άφησε πολλά πτώματα στο
Η υπόθεση είναι ότι ο Ράμα γλίτωσε από το νούμερο 1 από το κτίριο και προσπαθεί να επιστρέψει στη φυσιολογική του ζωή, αλλά οι γνωριμίες που έκανε στο νούμερο 1 δεν τον αφήνουν ήσυχο. Απειλούν τη ζωή του και την οικογένειά του και έτσι γίνεται μυστικός πράκτορας και διεδεί στον υπόκοσμο των εγκληματιών για να τους διαλύσει από μέσα. Λοιπόν, η ταινία έχει μάχες σώμα με σώμα εισάξιες του πρώτου. Το πρώτο έχει τις καλύτερες μάχες σώμα με σώμα που έχω δει και το 2 δεν πάει πίσω. Όμως έχει και μια σκηνή καταδίωξης που με έχει αφήσει άφωνο και μέχρι τώρα ακόμα δεν έχω καταλάβει πώς το έχουν γυρίσει. Έχει δράσει συνέχεια από το πρώτο μέχρι το τελευταίο λεπτό. Πρέπει να έχετε δει και το ένα. Είναι φοβερό. Πιστεύω είναι top σε δράση. Ενώ δράση όλη την ώρα είναι top. Στο νούμερο 20 έχω 3 ταινίες. Γιατί θα τις έβαζα αλλιώς το ένα μετά πάνω στο άλλο και θα ήταν βλακεία. Και τις έβαλα και τις 3 ταινίες στο 20. Είναι το Johnny Wick, η τριλογία, η πρώτη το 15 γυρισμένη, η δεύτερη το 17 και η τρίτη το 19. Η υπόθεση είναι ότι ο Johnny Wick ήταν ένας πρώην σούπερ δολοφόνος εκτελεστής της μαφίας, ο καλύτερος στο είδος του, που έχει αποσυρθεί και κάποιοι ηλίθιοι βλάκες μπαίνουν στο σπίτι του, κλέβουν το αυτοκίνητό του και σκοτώνουν το σκύλο του. Τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Τα βάζει με αυτούς που κλέψαν το αμάξι του, με το πρώην αφεντικό του, το Ρώσο πράκτορα. Στο 2 προσπαθεί να ξεχρεώσει ένα χρέος σε έναν Ιταλό μαφιόζο που του χρωστάει. Στο 3 τον επικυρίζουν για $10 εκατομμύρια και τον κυνηγάνε όλοι οι δολοφόνοι να τον σκοτώσουν. Η ταινία είναι δράση, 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 τίποτα άλλο. Από την αρχή μέχρι το τέλος. Παίζει ο Κιάνου Ρίβς. Ξέχασα να το πω αυτό. Παίζει ο Λόρεν Φρίσμπερν και παίζει και ο Θεός Ιαν Μαξέιν. Δείτε το, κάθε ταινία έχει τα δικά της καλά. Το 3 έχει μια φοβερή καταδίωξη με μηχανές. Το 2 και το 1 έχει το φοβερό πιστολίδι, τα πτώματα πέφτουν σαν πασατέμπος. Δείτε το και τα 3 μαζί, είναι τρομερές ταινίες δράσης. Πάμε στο επόμενο. Στο νούμερο 19 θα βρούμε το Επιχείρηση Χάος το 1. Το Raid το 1. Σκηνοθεσία Gareth Evans και συγγνώμη θα διαβάσω πάλι τα ονόματα γιατί είναι από την Ινδονησία η ταινία νομίζω. Ίκο Wines, Ananda George, αυτό είναι αυτό. Ray Shahetabi. Αυτό. Μια ομάδα SWAT μπαίνουν σε ένα κτίριο το πιο διάσημο γκέτο της Τζακάρτα και εκεί μέσα προσπαθούν να τα βάλουν με πάρα πολλούς εγκληματίες, με πιστόλια και που ξέρουν πολεμικές τέχνες. Λοιπόν, η ταινία το είχα πει και πριν στο νούμερο 2 ότι έχει τις καλύτερες μάχες σώμα με σώμα που έχω δει ποτέ σε ταινία. Δηλαδή νιώσεις την κάθε μπουνιά, το νιώσεις πάνω σου, λες και πλακώνουν στα αλήθεια ισοπή, δεν ξέρω πώς το κάνουν αυτό. Και επίσης νομίζω, δεν είμαι σίγουρος, μιλάνε μόνο 10 λεπτά στην αρχή και μετά όλη την ώρα είναι δράση. Αυτά. Πάμε στο επόμενο. Στη θέση νούμερο 18 βρίσκουμε το φωνικό όπλο 1 και το φωνικό όπλο 2. Τα έβαλα αυτά μαζί γιατί θα κάναν πάλι 2 σειρές και θα ήταν βλακεία. Λοιπόν, είναι αστυνομική περιπέτεια, η πρώτη του 87, η δεύτερη του 89. Σκηνοθεσία Richard Donner, παίζουν Mel Gibson, Danny Glover και στο 2 νομίζω Joe Pesci. Είναι η ιστορία ότι ένας αστυνομικός μετά της αυτοκτονίας γιατί έχασε τη γυναίκα του συνεργάζεται με έναν μαύρο αστυνομικό που έχουν πολύ αντίθετους χαρακτήρες και αυτό δημιουργεί πάρα πολλές αστείες καταστάσεις στην ταινία. Αυτό είναι και το ζουμί, είναι κομική περιπέτεια buddy movie, έχει δράση, έχει και αγωνία αλλά έχει και πάρα πολύ κομικές σκηνές ανάμεσά τους. Είναι κλασικές ταινίες, το μόνο που μου τις πάει είναι η μουσική, η jazz που μπαίνει σε μερικές σκηνές αντί να μπει μια πιο έντονη μουσική, αλλά αυτό δεν το χαλάει καθόλου, δείτε το. Στο νούμερο 17 βρίσκουμε την κινέζικη ταινία The Killer, παραγωγή 1987, σε σκηνοθεσία John Woo, συγχωρέστε μου που θα διαβάσω τα ονόματα γιατί είναι κινέζικα. Yun Fat Chow, Danny Lee, Sally Yer. Και ο αυθεντικός τίτλος είναι Did Who Sign Who? Who Sign Who? Η υπόθεση είναι ότι ένας επαγγελματίας δολοφόνος ερωτεύεται μια τυφλή κοπέλα που έμεινε τυφλή εξαιτίας του σε μια ανταλλαγή πυρών. Αναλαμβάνει μια τελευταία αποστολή, αλλά ο εργοδότης του τον προδίδει
και ένας επίμονος αστυνομικός που τον κυνηγάει, τελικά γίνεται φίλος μαζί του και τα βάζει με τη μαφία. Λοιπόν, η ταινία έχει μελόδραμα με δράση. Δράση με μελόδραμα. Είναι φοβερή ταινία στις σκηνές δράσης, γιατί ο Τζον Γου είναι μάστορας. Δηλαδή στις σκηνές των πυροβολισμών νιώσεις την κάθε σφαίρα να περνάει από δίπλα σου. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη ταινία, γιατί είναι και συγκινητική μαζί, αλλά είναι και εντυπωσιακή ταυτόχρονα στις σκηνές δράσης. Δείτε την, είναι πιστεύω ένα αριστούργημα. Νούμερο 16 έχουμε το Ράμπο το πρώτο αίμα. Σε σκηνοθεσία Τετ Κότσεφ παίζει ο Σιλβέστερ Σταλόνε, ο Ρίτσαρντ Κρένα και ο Μπράιαν Ντένεχι και είναι παραγωγής 1982. Πώς είναι ότι ένας πρώην στρατιωτικός και βετεράνος του Βιετνάμ επιστρέφει στην Αμερική και κάνει οτοστόπ από πόλη σε πόλη για να βρει τους παλιούς του φίλους. Όμως σε μια κομμόπολη πέφτει σε ένα διαστραμμένο σερίφι που αρχίζει και τον παρενοχλεί και τον καταδιώκει. Η ταινία είναι περιπέτεια δράσης και δράμα. Είναι κλασική στο είδος της πλέον. Οι σκηνές στο δάσος και οι καταδιώξεις μέχρι τώρα είναι, πιστεύω, από τις καλύτερες που έχουν γυριστεί ποτέ. Η μουσική είναι φοβερή. Ο Σταλόνε παίζει φοβερά, άσχετο από πολλοί που λένε ότι είναι κακός ηθοποιός. Και έχει και νόημα πώς συμπεριφερόμαστε σε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν ψυχικά τραύματα γενικά από πολέμους και από κάποια άλλα θέματα. Αλλά η δράση είναι φοβερή. Δείτε το, είναι μια από τις καλύτερες ταινίες στο είδος. Το νούμερο 15 είναι η ταινία Taken, η αρπαγή, παραγωγής 2006, σκηνοθεσία Pierre Morel, παίζουν ο Liam Neeson, Maggie Grace. Η υπόθεση είναι όταν η κόρη του Brian Mills, πρώην μυστικού πράκτορα της CIA, απαγάγεται από την αλβανική μαφία. Είναι ο μόνος που μπορεί να τους βρει και να τους σταματήσει. Η ταινία πλέον έχει μείνει κλασική. Ο Liam Neeson είναι φοβερός, έχει δράση φοβερή, έχει αγωνία, έχει καταδιώξεις, πιστολίζει. Είναι φοβερή, είναι από τις καλύτερες στο είδος της, σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Νούμερο 14. Στο νούμερο 14 βρίσκουμε την ταινία χωρίς ταυτότητα, The Bourne Identity. Παραγωγής 2002, σε σκηνοθεσία Doug Liman, παίζει ο Matt Damon και ο Chris Cooper. Η υπόθεση είναι ότι σε ένα αλλιευτικό σκάφος στη θάλασσα βρίσκουν έναν άντρα που έχει χάσει τη μνήμη του. Αυτός ο άντρας προσπαθεί να ανακαλύψει ποιος είναι και στο κατόπιν του τον κυνηγάει η CIA, ξέροντας ότι είναι πρώην πράκτορας και τον έχουν βάλει να κάνει μια πολιτική δολοφονία. Λοιπόν, αυτή η ταινία έχει φοβερές καταδιώξεις, πιστολίζει, αγωνία, δράση. Ο Matt Damon είναι φοβερός στο ρόλο του αμερικανικού πράκτορα. Αυτά. Δείτε το, είναι από τις καλύτερες ταινίες δράσης. Για να είναι τόσο ψηλά στη λίστα πάει να πει ότι αξίζει. Δείτε το. Δεν έχω τι άλλο να πω. Δείτε το. Στο νούμερο 13. Στο νούμερο 13 έχω δύο ταινίες γιατί είναι σαν συνέχειες. Η πρώτη είναι το επικίνδυνη αποστολή μυστικό έθνος 2015 παραγωγή και η άλλη είναι Mission Impossible η πτώση παραγωγή 2018. Σκηνοθεσία είναι Christopher Maguire και παίζει ο Tom Cruise, η Renée Ferguson, ο Jeremy Renner, ο Henry Cavill και στις δύο ταινίες. Ο Henry Cavill παίζει στην πτώση. Η υπόθεση είναι η οργάνωση Φάντασμα Συνδικάτο εκτείνει τις δραστηριότητες σε όλη τη χώρα και η EMF με την πλάτη στον τοίχο προσπαθεί να του σταματήσει, καθώς η αμερικανική κυβέρνηση έχει σταματήσει τις δραστηριότητες του. Και η υπόθεση στο Mission Impossible η πτώση είναι ότι ο Ethan Hunt και η ομάδα του, η EMF, προσπαθούν να σταματήσουν μια πυρηνική καταστροφή στην Αμερική που δημιουργήθηκε από ένα λάθος που κάνανε οι ίδιοι. Λοιπόν, οι ταινίες αυτές είναι φοβερές μόνο και μόνο για ένα λόγο. Ο Tom Cruise, που κάνει όλες τις επικίνδυνες σκηνές μόνος του, και ειδικά άμα έχετε δει πώς έχουν γυριστεί οι ταινίες, με την ταινία δεν θα βρείτε καμία διαφορά γιατί όλες οι σκηνές έχουν γυριστεί όπως τις βλέπετε. Κρεμιέται πάνω ένα αεροπλάνο χωρίς αλεξίπτωτο, πέφτει, πηδάει από ταράτσα σε ταράτσα χωρίς αλεξίπτωτο, έχει σπάσει και το πόδι του. Έχει φοβερή υπόθεση, έχει και χιούμορ, δείτε το. Το νούμερο 12 έχω έκπληξη. Είναι πάλι επικίνδυνη αποστολή, το Ghost Protocol. Και δεν το έβαλα μαζί με τις άλλες ταινίες γιατί αυτή την ταινία τη θεωρώ ανώτερη από τις άλλες δύο. Όχι σε υπόθεση, η υπόθεση είναι πιο απλή. Τα άλλα δύο ίσως είναι ανώτερες ταινίες,
αλλά λόγω δράσης. Γιατί σε αυτή τη λίστα πάμε με τη δράση. Σκηνοθεσία είναι του Brad Pitt, παίζει ο Tom Cruise, Jeremy Renner και Simon Pegg. Η παραγωγή είναι του 2011. Η υπόθεση τώρα είναι ότι μια βομβιστική επίθεση ενοχοποιεί τον Ethan Hunt και την ομάδα του και προσπαθούν να το σταματήσουν. Αυτό έχει λίγη σημασία. Παιδιά, η ταινία είναι τόσο εντυπωσιακή και τόσο φοβερή. Δηλαδή αυτός ο σκηνοθέτης, ο Brad Pitt, τι όνομα και αυτό, μπορεί να κάνει τα πάντα. Κρίμα που δεν έχει γυρίσει και άλλες ταινίες. Έχει γυρίσει μόνο το Iron Giant, νομίζω, και τους Απίθανους. Έχει γυρίσει παιδικά. Σε ταινίες δράσης είναι φοβερός σκηνοθέτης. Οι σκηνές, το κτίριο, η καταδίωξη στην έρημο είναι τόσο εντυπωσιακές και φοβερές που σου φεύγει το μάτι. Είναι τέρμα διασκεδαστική ταινία, έχει και χιούμορ όπως όλα τα Mission Impossible. Δείτε το, είναι κορυφαία ταινία, τέρμα διασκεδαστική. Στο νούμερο 11 έχουμε το Crimson Tide, παραγωγής 1995, σε σκηνοθεσία Tony Scott και παίζουν ο Denzel Washington και ο Gene Hackman. Η υπόθεση είναι ότι σε ένα αμερικάνικο υποβρύχιο γεμάτο πυρηνικά όπλα ξεσπά ανταρσή ανάμεσα σε ένα νεαρό υποπλοίαρχο και το καπετάνιο του πλοίου, ο οποίος θέλει να ξεκινήσει πυρηνικό πόλεμο χωρίς να έχει πάρει διαβεβαίωση κάποιων διφορούμενων διαταγών. Λοιπόν, η ταινία τώρα θα μου πείτε σε ένα υποβρύχιο τι δράση να έχει, γιατί είναι τόσο ψηλά στη λίστα. Παιδιά, μπορεί να είναι σε ένα υποβρύχιο, αλλά έχει δράση φοβερή. Αυτό που σε καθυλώνουν είναι οι χαρακτήρες, οι δύο βασικοί που ερμηνεύονται τέλεια από τον Gene Hackman και τον Denzel Washington. Οι διαλόγοι είναι γραμμένοι από τον Ταραντίνο γεμάτο ένταση. Έχει αγωνία σχεδόν από την αρχή μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο για το ποιος από τους δύο έχει δίκιο. Γιατί ο ένας λέει να μην ρίξουνε, αλλά άμα δεν ρίξουνε μπορεί να ρίξει η Ρωσία και να ξεκινήσει πυρηνικός πόλεμο. Και άλλος λέει να ρίξουνε πρώτοι, αλλά μπορεί η Ρωσία να μην θέλει να ρίξει και να ξεκινήσει πάλι πυρηνικός πόλεμο. Και δεν ξέρεις ποιος από τους δύο έχει δίκιο μέχρι την τελευταία στιγμή. Είναι τρομερή ταινία, έχει φοβερό soundtrack, η μουσική θυμίζει λίγο βράχος και η σκηνοθεσία θυμίζει βράχος. Είναι ωραία η ταινία, δείτε την, θα με θυμηθείτε, είναι πάρα πολύ καλή. Στο νούμερο 10 βρίσκουμε την ταινία Die Hard 4. Επιτέλους μπαίνουμε στους πολύ σκληρούς για να πεθάνει. Επιτέλους μπαίνουμε στην τελική δεκάδα που είναι γεμάτο Die Hard με τις αγαπημένες μου ταινίες δράσης και τον αγαπημένο μου ήρωα ταινιών δράσης, τον John McClane. Είναι παραγωγή 2007, σκηνοθεσία Len Wiseman, παίζει ο Bruce Willis, ο θεός ο John McClane, παίζει ο Justin Long και ο Timothy Olyphant. Η υπόθεση είναι ότι ένα μεγάλο σχέδιο τρομοκρατικής επίθεσης μέσω διαδικτύου μπαίνει σε εφαρμογή μέσω πολλών hackers. Ο John McClane που αντιμετωπίζει προβλήματα με την κόρη του είναι φυσικά ο μόνος που μπορεί να του σταματήσει. Τι να πω για αυτήν την ταινία. Από την αρχή μέχρι το τέλος δράση, απίστευτες ατάκες από τον Bruce Willis που είναι ο αγαπημένος συνηθισμένος άνθρωπος που βρίσκεται σε ασυνήθιστες καταστάσεις και τη γλιτώνει επειδή είναι τυχερός και δεν τα παρατάει ποτέ. Ο πεισματάρης, ο εγωιστής και ο πολυλογάς John McClane. Η ταινία δείχνει και την επικινδυνότητα που έχει πλέον η τεχνολογία στην εποχή μας, αλλά πέρα από αυτό η δράση είναι φοβερή. Τι να σας πω, δείτε το, είναι λατρεμένη ταινία, λατρεμένη. Εγώ που νόμιζα ότι μετά από το 3 όλα θα είναι μούφα, τελικά το 4 αποδείχτηκε ότι ήταν αντάξια των προδοκιών. Die Hard 4, δείτε. Στο νούμερο 9 έχουμε πάλι Die Hard. Σας είπα John McClane φοβερός. Το Die Hard το 2, παραγωγής 1992. Σκηνοθεσία Renny Harlin. Παίζει ο Bruce Willis, ο φοβερός ο John McClane. William Atherton. Η υπόθεση είναι ότι ο John McClane αυτή τη φορά τα βάζει με μια ομάδα τρομοκρατών που έχει προκαλέσει χάος στο αεροδρόμιο του Ντάλλας. Αυτή η ταινία είναι χριστουγεννιάτικη σαν το 1, λαμβάνει πάλι τα Χριστούγεννα. Έχει τρομερές ατάκες σχετικά με το 1, δηλαδή σε μια φάση συναντάει με τον κακό χωρίς να ξέρει ότι είναι ο κακός και του λέει, κάπου σε ξέρω, του λέει ο McClane, και λέει ο κακός, με έχει δείξει τηλεόραση. Και λέει ο McClane και εμένα, εννοώντας το νούμερο 1. Ή ανεβαίνει ένα ασανσέρ και λέει μην ανησυχείς, το έχω ξανακάνει. Έχει φοβερές ατάκες. Ο John McClane είναι φοβερός.
Η δράση είναι φοβερή, δείτε τι, είναι δράση από την αρχή μέχρι το τέλος, φοβερά σκηνοθετημένη, φοβερά ατμοσφαιρική, φοβερά διασκεδαστική και έχει και φοβερό γέλιο σε 2-3 σκηνές, όπως τη γλιτώνει ο Τζον Μακλέιν τελευταία στιγμή, σαν κολόφαρσος που είναι. Αν σας αρέσει το βίντεο μου, μπορείτε να πατήσετε μου αρέσει, να αφήσετε ένα σχόλιο ή να κάνετε μια κοινοποίηση. Άμα είστε καινούριοι στο κανάλι μου, πατήστε εγγραφή, το καμπανάκι και την επιλογή όλες για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεό μου. Επίσης μπορείτε να με ακολουθήσετε στα social media που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Και τέλος, για οικονομική υποστήριξη μπορείτε να κάνετε κατάσταση στην Εθνική Τράπεζα με PayPal και με PaySafe στο email μου. Ευχαριστώ. Νούμερο 8. Στο νούμερο 8 βρίσκουμε τη σκιά των κατασκόπων 2004. Είναι η συνέχεια του χωρίς ταυτότητα του Matt Damon. Η ταινία λέγεται στα αγγλικά The Bourne Supremacy, νομίζω. Σκηνοθεσία Paul Greengrass και παίζει ο Matt Damon. Πώς είναι ότι ο Jason Bourne με την αγαπημένη του είναι σε ένα νησί, ελληνικό νησί νομίζω κιόλας, και προσπαθεί να ξεχάσει το παρελθόν του. Όμως το παρελθόν του δεν τον αφήνει ησυχία, καθώς του φορτώνει ένα φόνο και η μυστική υπηρεσία τον αρχίζει και τον κυνηγάει. Και ο Matt Damon ψάχνει να βρει ποιος τον παγίδευσε και γιατί. Η ταινία εισάγει την σκηνοθετική ματιά του ντοκιμαντέρα από το Paul Greengrass και σε πολλούς δεν άρεσε. Εμένα μου άρεσε γιατί γίνεται σωστά μόνο σε 2 ταινίες. Σε αυτήν εδώ, στη σκιά των κατασκόπων, και στην άλλη στο τελεσίγραφο του Bourne. Μόνο σε αυτά τα 2. Σε όλες τις άλλες ταινίες που χρησιμοποιήθηκε ήταν αποτυχία παταγώδης. Εδώ πέρα η σκηνοθεσία που είναι σαν ντοκιμαντέρ κόβει την ανάσα. Η τελική σκηνή της καταδίωξης νομίζω είναι η καλύτερη καταδίωξη που έχω δει ποτέ σε ταινία. Έτσι όπως δέχεται τον πυροβολισμό μου Matt Damon στην πλάτη, εγώ στο σινεμά την άχτηκα. Γιατί η σκηνοθεσία θα απορροφάει και νομίζω ότι είσαι μέσα στα δρόμενα. Πέρα από αυτό το σενάριο είναι ωραίο, η σκηνή που σημάται ότι το παρελθόν του ότι ήταν κακός ο Bourne και έχει διπλό καθρέφτη και είναι ο καλός και ο κακός. Είναι φοβερό, η ταινία είναι αριστούργημα για μένα. Δεν είναι πάνω από το τελεσίγραφο του Bourne για το λόγο ότι για τη δράση. Αυτό έχει δράση, αλλά το τελεσίγραφο του Bourne που θα πιο μετά έχει πιο πολύ δράση, γι' αυτό είναι πιο χαμηλά. Στο νούμερο 7. Στο νούμερο 7 έχουμε την ταινία Ο Φυγάς, παραγωγή 1993, σκηνοθεσία Andrew Davis, παίζει ο Harrison Ford και ο Tommy Lee Jones. Η υπόθεση είναι ότι ο Richard Kimball, κατηγορούμενος άδικα για το φόνο της γυναίκας του, δραπετεύει και προσπαθεί να βρει τους υπέτειους, ενώ την ίδια ώρα προσπαθεί να ξεφύγει από ένα αυτοκυνηγητό που είχε εξαπολύσει η αστυνομία, με επικεφαλή σε έναν αποφασισμένο και έμπειρο detective που δεν θα ξεκουραστεί μέχρι να συλληφθεί. Τι να πούμε για αυτήν την ταινία, είναι κλασική στο είδος της, είναι περιπέτεια με αδιάκοπη δράση παρόλο που είναι γυρισμένη το 1992. Το βασικό της προτέρημα είναι οι 2 χαρακτήρες, ο Harrison Ford και ο Tommy Lee Jones, ο αστυνόμος με τον κυνηγάει και ο Φυγάς δηλαδή, και τη μεταξύ τους σχέση γάτα και ποντικού. Έχει ανατροπές, έχει πολύ φοβερό σενάριο, πολύ ωραία σκηνοθεσία, είναι κλασική στο είδος της, δείτε την, θα την προτείνω ανεπιφύλακτα. Στο νούμερο 6 έχουμε τις οριακές διαπραγματεύσεις, παραγωγή 1998, σκηνοθεσία Gary Gray και παίζει ο Samuel Jackson, το αγαπημένος μου ηθοποιός Kevin Spacey. Είναι ο αγαπημένος μου ηθοποιός, όχι ο καλύτερος άνθρωπος. Ξαναλέω, γιατί πολλοί θα λέτε μετά από αυτά που έκανε ο Kevin Spacey είναι ο αγαπημένος ηθοποιός. Ναι, σαν ηθοποιός είναι φοβερός, είναι ο καλύτερος, είναι ο νούμερο 1. Σαν άνθρωπος είναι στον πάτο. Δεν θέλω να τον κάνουν παρέα, αλλά σαν ηθοποιός θέλω να βλέπω τις ταινίες του. Εντάξει. Τελειώσαμε αυτό. Πάμε τώρα στην υπόθεση. Η υπόθεση είναι σε μια απεγνωσμένη προσπάθεια να αποδείξει την αθωότητά του για διαφθορά και δολοφονία, ένας έμπειρος διαπραγματευτής της αστυνομίας εισβάλλει σε ένα κτίριο και παίρνει ομήρους σε ένα κυβερνητικό γραφείο. Λοιπόν, αυτή η ταινία είναι τόσο ψηλά στη λίστα για 2 λόγους. Για τη δράση του και για τους χαρακτήρες του. Οι χαρακτήρες είναι το πας αυτή την ταινία. Ο Kevin Spacey που έρχεται μετά από τα μισά της ταινίας σαν ένας άλλος διαπραγματευτής που είναι έξω από τον κύκλο του γιατί δεν ξέρει ποιος τον έχει προδώσει. Είναι όλο το ζουμί, η σχέση μεταξύ τους, το πώς μιλάνε, πώς ο Kevin Spacey αντιλαμβάνεται τα γεγονότα και κοιτάει να δει τι γίνεται, ποιος είναι αθώος, άμα είναι ένοχος, και την ίδια ώρα προσπαθεί να τον πιάσει και να τον εξουδετερώσει.
Είναι φοβερό. Αυτοί οι δύο χαρακτήρες μέχρι το τέλος δεν ξέρεις τι θα σου επιφυλάσσουν και ποια είναι τα κίνητρά τους. Γιατί ο Kevin Spacey μας έχει συνηθίσει πολύ να κάνει τον καριόλι στο τέλος. Η δράση είναι φοβερή, έχει αγωνία. Δείτε το, ανεπιφύλακτα θα το προτείνω και αυτό, γιατί είναι μέσα στη λίστα. Άρα θα το προτείνω. Πάμε στο επόμενο. Βρίσκουμε το Bourne Ultimatum, το τελεσίγραφο του Bourne. Παραγωγή 2007, σκηνοθεσία Paul Greengrass, παίζουν Matt Damon και Joan Allen. Η υπόθεση είναι ότι ο Bourne θέλει να μείνει ήσυχος, στο παρελθόν του δεν τον αφήνει, η CIA πάλι τον κυνηγάει και προσπαθεί να θυμηθεί ποιος είναι. Λοιπόν, η δράση είναι φοβερή, παιδιά, σε αυτή την ταινία. Είναι ανώτερη από την προηγούμενη ταινία της σειράς. Έχει δράση συνέχεια, από την αρχή μέχρι το τέλος, κατασκοπικά κυνηγητά με αμάξια, πιστολίδια, ξύλο, τέτοια με τη σκηνοθεσία σαν ντοκιμαντέρ, εδώ πέρα να πιάνει τον 100% του. Δηλαδή, είναι χάρμα οφθαλμών η ταινία. Θα το προτείνω να το δείτε, είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Στο νούμερο 4 βρίσκουμε την ταινία Το πολύ σκληρός για να πεθάνει, το 1, το Die Hard. Σκηνοθεσία John McTiernan, παίζουν Bruce Willis, Alan Rickman. Η υπόθεση είναι ότι ένας αστυνομικός της Νέας Υόρκης, ο John McClane, προσπαθεί να σώσει τη γυναίκα του από Γερμανούς τρομοκράτες σε ένα χριστουγεννιάτικο πάρτι που λαμβάνει χώρα στο Nakatomi Plaza στη Νέα Υόρκη. Στο Los Angeles. Τι να πούμε για αυτήν την ταινία. Αυτή η ταινία, οι μισοί λένε ότι είναι η καλύτερη χριστουγεννιάτικη ταινία όλων των εποχών. Συμφωνώ. Οι άλλοι μισοί λένε ότι είναι η καλύτερη ταινία δράσης όλων των εποχών. Συμφωνώ. Γιατί από αυτή την ταινία ξεκίνησαν όλα. Αυτή η ταινία άλλαξε το είδος της δράσης. Αυτή η ταινία άλλαξε το genre εντελώς. Το έβαλε σε πιο γρήγορο ρυθμό και έβαλε τους χαρακτήρες να αναπτύσσονται μέσω της δράσης. Εδώ πέρα βλέπουμε πρώτη φορά το χαρακτήρα του John McClane, ένα συνηθισμένο αστυνομικό, να τα βάζει με πράγματα πέρα από τις δυνατότητες του με τρομοκράτες. Έναν συνηθισμένο άνθρωπο σε ασυνήθιστες καταστάσεις που ούτε ο ίδιος δεν μπορεί να πιστέψει σε τι κατάσταση βρίσκεται. Γι' αυτό και οι ατάκες που πετάει είναι φοβερές και αξιομνήμευτες. Κάνει έναν χαρακτήρα που δεν τα βάζει ποτέ κάτω, θέλει να νικήσει πάση θυσία και οι τρομοκράτες τα βρίσκουν σκούρα. Σε ένα τέλειο σχέδιο δεν είχαν υπολογίσει τον John McClane που με την επιμονή του και την κολοφαρδία του θα τα χαλάσει όλα. Είναι κλασικό στο είδος του, το βλέπουμε κάθε Χριστούγεννα πάντα, θα στο προτείνω ανεπιφύλακτα. Και αυτό. Πρέπει να αλλάξω αυτή τη λέξη σας που είναι ανεπιφύλακτα. Το λέω συνέχεια. Δείτε το, είναι γαμάτο. Εντάξει. Πάμε στο επόμενο νούμερο γιατί κουράστηκα. Στο νούμερο 3 βρίσκουμε την ταινία Speed. Σε σκηνοθεσία Jan de Bont παίζουν Keanu Reeves, Sandra Bullock, Dennis Hopper. Η υπόθεση είναι ότι ένας νεαρός αστυνομικός προσπαθεί να αποτρέψει μια έκρηξη βόμβας σε ένα αστικό λεωφορείο γεμάτο επιβάτες, διατηρώντας τη ταχύτητά του πάνω από 50 μίλια την ώρα. Με άλλα λόγια, die hard στο λεωφορείο. Λοιπόν, αυτή η ταινία είναι μια καταδίωξη. Η μεγαλύτερη καταδίωξη στην ιστορία του σινεμά. Από την αρχή μέχρι το τέλος είναι μια καταδίωξη. Είναι μια έκρηξη αδρεναλίνης, είναι έκρηξη δράσης. Δεν σταματάς ούτε λεπτό να πάρεις ανάσα, όπως και το λεωφορείο δεν σταματάει καθόλου. Δεν σταματάς και εσύ να καρφώνεσαι στην οθόνη και να κοιτάς τι θα γίνει. Έχει ανατροπές. Ο Ντένις Χόπερ είναι ένας φοβερά μονοδιάστατος κακός, εντελώς καρτουνιστικός αλλά γαμάτος. Ο Κιάνου Ρίβς στην αμλέα με τα ίδια, μπάντας, και η Σάντρα Μπούλοκ πανέμορφη. Η ταινία είναι κλασική στο είδος της. Δείτε την, είναι γαμάτο. Πάμε στο επόμενο νούμερο. Στο νούμερο 2 βρίσκουμε το έπος Αδίστακτα πρόσωπα, που είναι ο ελληνικός τίτλος που είναι παντελώς ηλίθιος. Ο αγγλικός είναι γαμάτος, Face Off. Σκηνοθεσία John Woo, παίζουν John Travolta, Nicolas Cage, Joan Allen και είναι παραγωγή 1997. Η
Η υπόθεση είναι ότι ένας πράκτορας του FBI δανείζεται χάρη σε μια προχωρημένη μέθοδο χειρουργικής αισθητικής το πρόσωπο ενός τρομοκράτη για να ανακαλύψει που έχει κρύψει μια βόμβα. Όμως το σχέδιο πάει κατά διαόλου όταν ο τρομοκράτης ξυπνά από το κόμμα και δανείζεται και αυτός με τη σειρά του το πρόσωπο του πράκτορα. Αν και το σενάριο μοιάζει επιστημονική φαντασία, γιατί είναι απίθανο, δεν το έβαλα στη λίστα με τις επιστημονικές φαντασίες για το λόγο του ότι αυτό το σεναριακό έβριμα το χρησιμοποιεί ο John Woo για να στήσει ένα παιχνίδι μεταξύ γάτας και ποντικού, κυνηγημένος και κυνηγημένου, και βάζει το θεατή να μαντέψει ποια θα είναι η επόμενη στρατηγική κίνηση του παίκτη. Δηλαδή είναι σαν μια σκακέρα και ο θεατής προσπαθεί να μαντέψει τι θα κάνει τώρα σε αυτή τη θέση που βρίσκεται ο ένας και σε αυτή τη θέση που βρίσκεται ο άλλος. Αυτό το παιχνίδι είναι φοβερό. Αυτή η ίντρικα σε κρατάει και αυτό γίνεται με χορογραφημένη δράση, με κλασικό John Woo πυροβολισμό, με ασταμάτητη δράση, με τα περιστέρια τα κλασικά του John Woo. Τα είχε και στο The Killer, τα είχε και στο Σπασμένο Βέλος, τα έχει και εδώ να πετάνε. Εγώ πιστεύω ότι αυτή η ταινία ενέπνευσε στις σκηνές δράσης το Matrix, τους πυροβολισμούς. Εγώ έτσι πιστεύω. Γιατί αυτή η χορογραφημένη αργή κίνηση πυροβολισμών που έχει στο Face Off, το είδα εγώ μετά στο Matrix. Το είχα δει πριν στο Face Off, αλλά στο Matrix το πήρανε σε ένα επίπεδο, γιατί και το σενάριο το επέτρεπε να το πάρει σε ένα. Έχει αγωνία μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο, είναι ένα έπος πραγματικά, γιατί δεν είναι μόνο η δράση, είναι και οι χαρακτήρες τόσο καλογραμμένοι, το σενάριο τόσο καλογραμμένο. Σας λέω, βγάλτε την αρχή, το πρόσωπο, αυτό ξεχάστε το. Δείτε όλο το μετά και το νόημα που θέλει να βγάλει. Είναι μια από τις καλύτερες ταινίες του είδους, είναι στη δεύτερη θέση, είναι η δεύτερη αγαπημένη μου ταινία δράσης όλων των εποχών. Δείτε το, είναι γαμάτο. Και πάμε τώρα στο νούμερο 1. Στο νούμερο 1 ποια άλλη θα ήταν, είναι η ταινία πολύ σκληρό για να πεθάνει η εκδίκηση. Το Die Hard 3. Παραγωγή 1995, σκηνοθεσία πάλι του John McTiernan που έχει κάνει το 1, παίζει ο Bruce Willis, Samuel Jackson. Η υπόθεση είναι ότι ο John McClane και ένας ιδιοκτήτης καταστήματος στο Χάρλεμ προσπαθούν να βρουν κάποιες βόμβες που έχει βάλει ένας τρομοκράτης σε διάφορα σημεία της πόλης. Αυτή είναι η βασική υπόθεση. Μετά γίνεται χαμός. Λοιπόν, τι να πρωτοπώ για αυτήν την ταινία. Η ταινία έχει από την αρχή μέχρι το τέλος δράση, αγωνία, εκρήξεις, πυροβολητά, ανατροπές, ατάκες, χιούμορ. Δεν σε αφήνει ησυχία. Λες και έχεις μπει σε ένα τρενάκι του Λούνα Πάρκ και πας βόλτα. Και δεν σταματάει ποτέ. Ένα μεγάλο μέρος της επιτυχίας της ταινίας, νομίζω για μένα, είναι η σκηνοθεσία του John McTiernan, που σκηνοθετεί σαν τον Paul Greengrass, όπως έχει σκηνοθετήσει Ταμπού, δηλαδή σαν ντοκιμαντέρ. Εκτός από την τελευταία σκηνή που είναι η νύχτα, νομίζω ότι όλη η άλλη ταινία διαδραματίζεται σε πραγματικό χρόνο, δηλαδή σε μια μισή ώρα, 2 ώρες. Δεν θα ήταν υπερβολή να πω ότι ίσως και το 24 δανείστηκε στοιχεία από το Die Hard 3. Ίσως δανείστηκε και ο Paul Greengrass από το Die Hard 3 για να γυρίσει τον Μπρου. Ειλικρινά η σκηνοθεσία είναι λες και είναι κάμερα στο χέρι, κυνηγάει από πίσω τους πρωταγωνιστές σαν μανιακός και γύρω γύρω γίνεται χαμός. Αυτή είναι η ταινία, είναι αυταμάτητη δράση, αγωνία, αδρεναλίνη στα ύψη. Η ταινία ξεκινάει με μια έκρηξη, να φανταστείτε, δηλαδή τι άλλο να σας πω. Αυτό είναι το Die Hard 3, για μένα είναι η καλύτερη ταινία δράσης όλων των εποχών και βρίσκεται στη νούμερο 1. Δεν έχω δει κάποια άλλες ταινίες να το έχουν περάσει. Έχω δει πολλές ταινίες δράσης, καμία δεν το έχει περάσει. Κάποια στιγμή μου άρεσε το Face Off περισσότερο, κάποια στιγμή το Speed, αλλά τελικά το Die Hard είναι all time classic. Λοιπόν, αυτό ήταν το Best of the Best Show και οι καλύτερες ταινίες δράσης. 30 συν plus, το ξέρω σας κορόιδεψα, ήταν παραπάνω από 30. Θα είναι μεγάλο βίντεο, ελπίζω να το δείτε. Και επίσης, άμα έχετε να προτείνετε εσείς ταινία ή αν νομίζετε ότι έχω ξεχάσει κάποια, γράψτε το κάτω στα σχόλια και εγώ με τη σειρά μου θα τα διαβάσω και άμα μαζευτούν αρκετές θα κάνω μια λίστα και θα φτιάξω ένα επεισόδιο με τις δικές σας προτάσεις. Και τέλος, μην ξεχάσετε να πατήσετε εγγραφή
και το καμπανάκι δίπλα για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις από τα καινούργια μου βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να λιώνετε με αυτά που αγαπάτε. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.